Φίλες και φίλοι της Star τηλεόρασης Βορείου Ελλάδος και της Όρεγιας Sport Δράμας, καλησπέρα από το γήπεδο των Κοκκινογείων για την 10η εξαναβολής αναμέτρηση του πρωταθλήματος Α Εθνικής Γυναικών Ελλάδος στο ντέρμπι του σημερινού προγράμματος ανάμεσα στην ομάδα των Αμαζόνων και στην ομάδα των Ελπίδων Καρδίτσας. Να περάσουμε στις συνθέσεις της σημερινής αναμέτρησης. Λίγο πριν ο κύριος Γιαπιτζόγλου με βοηθούς τους κυρίους Κουκούμη και Καρασαβίδη σφυρίξουν το εναρκτήριο λάκτισμα στο σημερινό παιχνίδι, όλοι τους από το σύνδεσμο διαιτητών της Καβάλας. Να περάσουμε στη φιλοξενούμενη ομάδα και όπου ο κύριος Κουτσονάσιος παρατάσσει κάτω από τα δοκάρια την Κολομβιανή, την Καστάνο Γκαρντόσο, με το νούμερο 1, με το νούμερο 2 την Ισίμου, 3 την Αλεξίου, 4 την Κοντού, 5 την Χριστοδούλου, 6 την Σδράγκοβιτς, 7 την Πιθούλα, 8 την Γιαλαμά, την Παλαμά με συγχωρείτε, 9 την Βιολάρη, 10 την Καραμήτρου και 11 την Αριέτα. Έχει επέλθει όμως μια αλλαγή στα νούμερα. Με το νούμερο 12 θα αγωνιστεί η Καραμήτρου και με το νούμερο 11 η Αριέτα, η οποία είναι και αυτή από την Κολομβία. Στον πάγκο για την ομάδα των Καρδιτσιωτών με το νούμερο 12 η Πέδη, 13 Βασιλείου, 14 Γιάννου, 15 Τσιλίκα, 16 Μισερλή, 17 Βόλη και 18 Δρόσου. Σίμου, τρέχει η Αλεξίου μαζί με την Γρηγορίου. Κερδίζει την μπάλα, τελευταία στιγμή εκεί Κοτσάκι στο γύρισμα. Φορά, περνάει η μπάλα, η Κοκοβιάδου προσπαθεί να εμπλακεί. Βγαίνει Γκαρντόσο και μαζεύει την μπάλα. Γκαρντόσο προσπαθεί να πιάσει, δοκάρι. Επαναφορά εκεί και το σούτ από την Κόντου θα φύγει out. Είναι ύψος, Κισούδη, ωραία απόκρουση από κοντά. Η Αλεξίου δεν θα μπορέσει να νικήσει την goalkeeper της ομάδας μας. Η μπάλα θα περάσει πάνω από τα δοκάρια. Το σουτ, η μπάλα θα φύγει λίγο δίπλα από τα δοκάρια. Παλαμά, Καρντόσο, Σδράγκοβιτς, ξανά Καρντόσο. Πάνε να κλείσουν εκεί την Κολομβιανή παίκτρες των Αμαζόνων. Το γεωπέρασμα που προσπάθησε να κάνει για την Βιολάρη κερδίζει, σουτ, γκολ. Γκολ 0-1 από την Βιολάρη στο 34ο λεπτό. 0-1 λοιπόν για την ομάδα της Καρδίτσας. Χάρη στο τέρμα που σημειώνει η Παλαμά. Μίτκου λασαριστά για την Καρτεριτζίδου. Ένα γέμισμα για την Κοκοβιάδου, γυριστή κεφαλιά εκεί για την Κοτσάκη. Σηκώνει την μπάλα, Παπαδοπούλου προσπαθεί να τη φέρει μπροστά της. Το σουτ και η Γκαρντόσο κάνει καταπληκτική απόκρουση, αποσοβεί το 1-1 στο 40ο λεπτό της αναμέτρησης. Μάχονται για την μπάλα Χριστοδούλου με την Κοτσάκη. Η μπάλα τώρα στην Γκαρντόσο, το γέμισμα, γκολ, γκολ 0-2 από τη Βιολάρη. Δυστυχώς στην εκπνοή ομάδα της Δράμας δέχεται και δεύτερο γκολ. Με τη Βιολάρη ήταν το γέμισμα της Γκαρντόσο από αριστερά. Πετάχθηκε στην πορεία της μπάλας η Βιολάρη και έκανε το 0-2. Για την Αλεξίου, Αλεξίου ανοίγει το κοντρόλ και η μπάλα θα καταλήξει στα χέρια της Κισούδη. Παπαδοπούλου, ένα φάουλ ακριβώς στον άξονα και περίπου 30 μέτρα από το τέρμα της Καρντόσο. Σκάβει την μπάλα εκεί με το κεφάλι που μακρύνουν οι φιλοξενούμενες. Επιστρέφει μπάλα στην Παπαδοπούλου. Το σουτ και η Κοκοβιάδου υποδεικνύεται σε θέση offside. Και θα βγει, θα μαζέψει εκεί η Κισούδη. Κόντου το γέμισμα για την Αριέτα με το κεφάλι από μακρύνουν παίκτριες. Σδράκοβιτς, Κεραμιδά ακόμα πιο μακριά. Καραμήτρου. Καραμήτρου συνεχίζει να έχει την μπάλα. Το παιχνίδι έχει ανάψει επικίνδυνα.
με την ανοχή του διαιτητή της αναμέτρησης. Ακόμα μια κίτρινη κάρτα. Αν προσεγγίσει ο φακός στο πρόσωπο του διαιτητή της αναμέτρησης, θα δούμε φανερά το άγχος του. Σίγουρα. Περνάει μπάλα για τη Μίτκου. Από αριστερά βγαίνει η τερματοφύλακας της Καρδίτσας. Σημαντική ευκαιρία στο παιχνίδι, στο 30 λεπτό της επανάληψης, το 75 λοιπόν. Παναφορά και μπάλα στα χέρια της Τσιλίκα. Αλεξίου γυρίζει πίσω στην Παλαμά. Το γέμισμα και η μπάλα φεύγει εκτός αγωνιστικού χώρου. Παπαδοπούλου πέφτει κάτω από το μαρκάρισμα. Τρέχει εκεί η Γρηγορίου να ανακόψει τη Βιολάρη. Βιολάρη και ωραία απόκρουση από την Κισούδη. Απροσωπεί εδώ το 0-3. Αριέτα στο φάουλ, αρκετός κόσμος στα καρέ της Κισούδη. Βγαίνει η Κισούδη και μαζεύει. Κόντου προσπαθεί να βγάλει για την Αριέτα. 0-3. 0-3 η Αριέτα. Ένα μέτρο μπροστά είναι. Στο 80 5ο λεπτό γίνεται το 0-3. Και 0-4 το σκορ στο 90ο λεπτό της αναμέτρησης.